Όλη αυτή την καλοσύνη που κρύβει μέσα του, ο Γκάς τη βγάζει και στα φαγητά του. Αλήθεια, γι' αυτό είναι πάντα τόσο νόστιμα. Επιστροφή στην κουζίνα του Τζόι, όπου ο Γκάς φτιάχνει ένα χριστουγεννιάτικο ριζότο. Έχω πει ολοφάνερα στο εορταστικό πνεύμα. Έχω κάποιον που κάθεται πάνω στο κεφάλι μου. Θα φτιάξουμε ένα πολύ απλό επίσης εορταστικό πιάτο, ριζότο, με άκρως χριστουγεννιάτικα κάστανα και σταφίδες. Θα ξεκινήσουμε προσθέτοντας λατρεμένο σπιτικό ζωμό από βόδι. Θα κόψω το κρεμμύδι, το έχω έτοιμο για να το προσθέσω στο λάδι που θα κάψει. Στο τηγάνι μου το οποίο έχει κάψει θα προσθέσω λίγο έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και λίγη μαργαρίνη με βούτυρο. Μια κουτάλα πλαστική ξύλινη. Θα σοτάρουμε λίγο αυτό εδώ. Ο ζωμός μου είναι έτοιμος, τον αφαιρώ από τη φωτιά, το βγάζω από το μάτι. Θα προσθέσουμε λοιπόν εδώ τώρα το ρύζι. Τώρα, στη φάση αυτή, ανακατεύουμε συνέχεια το ρύζι. Γενικώς στο ριζότο κάνουμε αυτό. Ανακατεύουμε συνέχεια το ρύζι. Συνολικά διαρκεί περίπου 20-25 λεπτά η διαδικασία όλη, μέχρι να λαδωθεί καλά. Μετά θα προστασβήσουμε με το κρασί και θα προσθέτουμε σιγά σιγά το ζωμό μέχρι να γίνει το ριζότο. Και τώρα θα προσθέσουμε τον ζωμό, ο οποίος θα έχει παραμείνει ζεστός, σιγά σιγά με αργές κινήσεις και πάντα ανακατεύουμε. Είναι σε πολύ καλό στάδιο, βλέπετε τι έχει γίνει εδώ πέρα. Πριν προσθέσω το τελευταίο το ζωμό που έχει μείνει λίγο στο κατσαρολάκι, θα προσθέσω τις σταφίδες μέσα. Θα βάλω τον υπόλοιπο ζωμό. Είμαστε στη φάση που θέλει περίπου άλλα 2, το πολύ 3 λεπτά. Οπότε τρίβω λίγο μοσχοκάριδο. Στο τέλος θα προσθέσω βούτυρο για να πήξει και λίγη παρμεζάνα και υπόλοιπα από πάνω σαν σερβίρισμα. Έχει φουσκώσει το ρύζι, έχει ανοίξει, έχει χυλώσει, είναι το ιδανικό ριζότο. Και τώρα πάμε να σερβίρουμε. Θα βάλω λίγη ακόμα παρμεζάνα. Εορταστικό ριζότο λοιπόν, με κάστανα και σταφίδες. Η συνταγή αυτή θα τη βρείτε στο joytv.gr. Είμαι ο Γκάς, βλέπετε Joy. Καλές γιορτές σε όλους. Πάρα πολλά φιλιά.